28ες πολιτιστικές εκδηλώσεις που λαμβάνουν χώρα εδώ στο Έσσεγγεν της Στουτγκάρδης. Η παρουσία σας τιμά ιδιαίτερα τη σημερινή μας συνάντηση που είναι αφιερωμένη στην 96η επέτειο. Σήμερα λοιπόν εδώ όλοι μαζί γιορτάζουμε την 96η επέτειο της απελευθέρωσης της Θράκης και την ενσωμάτωσή της στον υπόλοιπο ελληνικό κορμό με αισθήματα χαράς αλλά και λύπης. Αισθήματα χαράς από τη μια γιατί η ελεύθερη Θράκη εξακολουθεί να είναι ένα δυνατό κομμάτι, ακριτικό μεν και παραμελημένο από το κέντρο, αλλά με ψυχή, καρδιά και υπερηφάνεια ελληνική. Και αισθήματα λύπης από την άλλη, γιατί το μεγαλύτερο κομμάτι των 2/3 των κομμάτων που με βία εγκατέλειψαν οι πρόγονοι μας, το αντικρίζουμε από την άλλη όχθη του ποταμού Εύρου με μεγάλη νοσταλγία. Με τα ίδια αισθήματα λύπης και νοσταλγίας αντικρίζουμε τις χαμένες πατρίδες της Ανατολικής Δρομιλίας, τη Βόρεια Θράκη μέχρι τη Μαύρη Θάλασσα. Όχι λοιπόν άλλοι διχασμοί, μόνο με ενότητα, συνεργασία, στήριξη και αγάπη για τη Θράκη μας, όλοι μαζί να αγωνιστούμε για να μην χρειαστούμε ποτέ ξανά ξένους να διαφετεύουν τον τόπο μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα σήμερα για την τιμή που μας κάνουν να βρίσκονται σήμερα εδώ τη Φράου Βέντζελ, δήμαρχο του Ουντεργκάιν, το κρατικό κανάλι της ΕΡΤ3 που καλύπτει τηλεοπτικά τις 28ες πολιτιστικές εκδηλώσεις και επίσης να ευχαριστήσω τον χορηγό επικοινωνίας και εκδότη της εφημερίδας Ευρωπολίτης, τον κύριο Βασίλη Βούργαρη. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους προέδρους των Θρακικών Συλλόγων με τις αποστολές τους από τη μια άκρη της Ευρώπης μέχρι την άλλη που είναι σήμερα εδώ κοντά μας. Απόψε λοιπόν όλοι εμείς μαζί ενωμένοι δίνουμε ένα δυναμικό παρόν σε αυτή τη μεγάλη συνάντηση εδώ στο Έσσεγγεν της Στουτγκάρδης και επισημαίνουμε ότι οι απόδημοι θρακιώτες της Ευρώπης, αν και ζούμε χιλιόμετρα μακριά από τη Θράκη μας, από την πατρίδα μας, διατηρούμε ζωντανά τα ήθη και έθιμα, τους χορούς, τα τραγούδια μας σε όλο τους το μεγαλείο. Είμαστε συνεχιστές της παράδοσης μας και ο σκοπός μας είναι να μεταδώσουμε την παράδοση αυτή στα θρακοτόπουλα που ακολουθούν, στη νέα μας γενιά δηλαδή. Το μόνο μας κίνητρο για όλα αυτά που προσφέρουμε αφιλοκερδώς και για τον χρόνο που αφιερώνουμε είναι η μεγάλη μας αγάπη και η περηφάνεια μας για τον τόπο καταγωγής μας, την ακριτική μας Θράκη. Θα πρέπει λοιπόν κάποιοι να καταλάβουν ότι οι απόδημοι θρακιώτες, οι απόδημοι Έλληνες δεν έχουν μόνο υποχρεώσεις απέναντι στην ελληνική πολιτεία, αλλά έχουν και δικαιώματα. Θα πρέπει το ελληνικό κράτος να στηρίξει τους ακρίτες. Θα πρέπει να σταματήσουν πλέον οι υποσχέσεις και τα μεγάλα λόγια. Θέλουμε πράξεις, θέλουμε έργα, θέλουμε σωστές αποφάσεις με σωστή πολιτική πάνω σε γερές βάσεις ίση για όλους τους Έλληνες. Θέλουμε ανάπτυξη και δημιουργία συνδικών ώστε να είναι κατάλληλες για να κρατήσουν τους νέους στη Θράκη. Τα χωριά μας ερημώνουν, τα σχολεία κλείνουν. Κάντε λοιπόν κάτι για όλα αυτά. Τελειώνοντας, θα ήθελα για ακόμα μια φορά να σας ευχαριστήσω για την καλοσύνη που είχατε να με ακούσετε, να δώσω τα συγχαρητήριά μου στον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Θρακιωτών Στουτγκάρδης για την άψογη οργάνωση των 28ων πολιτιστικών εκδηλώσεων. Να ευχηθώ σε όλους σας καλή διασκέδαση, να χαρείτε και να καμαρώσετε εντός ολίγου τα παιδιά σας που θα χορέψουν και να περάσετε μια όμορφη βραδιά. Να είσαστε πάντα γεροί και δυνατοί για να ανταμώνουμε και να ζούμε στιγμές χαράς και συγκίνησης και αγάπης για τη Θράκη μας. Σας ευχαριστώ πολύ.